Βέβαια έχουμε σήμερα το πενθήμερον της εργασίας. Σας το έχω κι άλλοτε πει όταν πρωτοκαθιερώθηκε, ότι το πενθήμερον της εργασίας πρώτη η Εκκλησία το εφήρμοσε στους πρώτους αιώνας. Μην ξεχνάτε, στον αρχαίο κόσμο δεν υπήρχε η εβδόμη αργία. Την εβδόμη αργία την εισήγαγε διαμέν τους Εβραίους, βέβαια κλειστός ο χώρος των Εβραίων, ο νόμος του Θεού. Αλλά μετά όμως η εβδόμη ημέρα καθιερώθηκε με τον χριστιανισμό. Η εβδόμη ημέρα. Και μάλιστα κάπου εκεί επί Μεγάλου Κωνσταντίνου κλπ. Καθιερώθηκε η αργία της εβδόμης ημέρας. Είναι έργο του χριστιανισμού, είναι έργο της Εκκλησίας. Ο αρχαίος κόσμος δεν εγνώριζε την εβδόμη ημέρα ως αργία. Είχε αργίες, είχε μία σειρά ημερών, μπορούσε να είναι 2-3 μέρες, 10 μέρες, όταν γιόρταζαν, ξέρω εγώ, τα Παναθήνια γιόρταζαν, τα Κρόνια γιόρταζαν, ό,τι γιόρταζαν, εκεί μεθούσαν, ασώτευαν, έκαναν ό,τι έκαναν, και εκεί έκαναν βεβαίως κάποιες μέρες αργία. Αλλά η έννοια της εβδόμης ημέρας ήταν άγνωστος. Αλλά πολύ δε περισσότερο το πενθήμερο της αργίας. Δεν αντιφάσκει στον νόμο του Θεού που λέγει δια την εβδόμηνη ημέρα, διότι απλούστατα η Εκκλησία εφήρμοσε το πενθήμερον εργασίας με σκοπό να υπάρχει χρόνος εκκλησιασμού και κατηχήσεως. Ενώ σήμερα που έχουμε το πενθήμερον, βέβαια αυτά δεν υπάρχουν και δαπανώνται. Οι δύο ημέρες, Σάββατο και Κυριακή, στην ποικίλη ασωτεία. Γι' αυτό λέγουν οι Αποστολικές Διαταγές εις το 7ο κεφάλαιο, συγγνώμη, εις το 7ο βιβλίο. Σαββατίζειν, πρέπει να σας πω, αυτό που θα σας διαβάσω, είναι από μία ευχή, δηλαδή προσευχή. Και αποτείνεται ο απαγγέλων την ευχή, ο επίσκοπος. Ή ο πρεσβύτερος προς τον Θεό. Και όπως είναι γνωστό, όπως και οι ευχές που έχουμε στη Θεία Λειτουργία, ιδίως του Μεγάλου Βασιλείου και Λειτουργία, γίνεται ολόκληρη ανάπτυξη, διήγηση, εκείνα που έχουμε να πούμε στο Θεό για να δοξαστεί, εις επίκον πάντων να δοξαστεί. Λαβών χούν από της γης, γράφει και ο Μέγας Βασίλειος. Έπλασες τον άνθρωπο και τον έβαλες, η αγαθότητά σου τον έβαλες στον παράδεισον κλπ. Αλλά παρακούσα σου του Θεού κλπ. Είναι μια διήγηση που το ακροατήριον, οι εκκλησιαζόμενοι, παίρνουν όλα αυτά ακριβώς για να δοξάσουν επάξια τον Θεό. Έτσι, αγαπητοί μου, προσέξτε, είναι μια ευχή αυτό, ένα απόσπασμα είναι. Ακούστε τι λέει. Σαββατίζει εν ετήλω. Ου πρόφασιν αργίας διδούς, αλλά φορμήν ευσεβίας, εις γνώσιν της εις δυνάμεως, εις κόλλησιν κακών, ως εν ιερό καθήρξας περιβόλο διδασκαλίας χάριν, εις αγαλίαμα εβδομάδος. Να σας πω και τη μετάφραση του. Τους διέταξε, τους διέταξες, σύ ο Θεός. Ποιους? Τους Εβραίους, παλιά. Να γιορτάζουν την ημέρα του Σαββάτου, δίδοντάς τους όχι πρόφαση αργίας, όχι πρόφαση αργίας, αλλά αφορμή να εκδηλώνουν την ευσεβιά τους, για να γνωρίζουν τη δύναμή σου και να αποφεύγουν τα κακά, καθώς τους περιόρισες στον ιερό περίβολο χάριν διδασκαλίας, για να χαίρονται όλη την εβδομάδα. Όσο για το πενθήμερο της εργασίας, αγαπητοί μου, ακούστε τι παραγγέλουν οι Αποστολικές Διαταγές. Είναι εις το 8ο βιβλίο. Εργαζέσθωσαν οι δούλοι, γιατί τότε όλες τις δουλειές στα χωράφια, στα σπίτια, τις έκαναν οι δούλοι, είναι γνωστό, η δουλεία υπήρχε, σιγά σιγά καταργήθηκε. Σιγά σιγά ευτυχώς, γιατί μπορούσε να γίνει κοινωνική επανάσταση. Πάντως εργάζονται οι δούλοι εν διάρκει περιπτώσει. Γι' αυτό αναφέρεται στους δούλους.
εργαζέστοσαν οι δούλοι 5 ημέρες. Να δουλεύουν οι δούλοι ή στο σπίτι ή στα χωράφια 5 μόνον ημέρες, Σάββατον δε και Κυριακήν σχολαζέτοσαν εν τη εκκλησία δια την διδασκαλίαν της ευσεβίας. Το μεν γαρ Σάββατον είπομεν δημιουργίας λόγων έχειν, την δε Κυριακή Αναστάσεως. Δηλαδή, για να καταγίνονται τις 2 αυτές ημέρες, εφόσον βέβαια οι δούλοι σαν οι χριστιανοί, να πάνε στην εκκλησία, να λειτουργηθούν, εκεί να ακούσουν την διδασκαλία της ευσεβίας. Είδατε, διδασκαλία της ευσεβίας δεν είναι το κήρυγμα, δηλαδή η κατήχηση. Και τούτο λέγει το μεν Σάββατον. Το μεν Σάββατον, όπως έχουμε πει, είχε λόγο αργίας ως προς την δημιουργία. Δηλαδή, γιατί ο Θεός λέει την 7η ημέρα κατέπαυσε, είναι το Σάββατο. Η μία δε των Σαββάτων είναι η Κυριακή, είναι η καινούργια, θα λέγαμε, ημέρα, που είναι η Κυριακή, η ορτή της Αναστάσεως του Χριστού.